Γεια σας, είμαι ο Παντελής από το στούντιο Hi-Fi Διάβασον. Σήμερα έχουμε τη χαρά να ανοίγουμε, να ρυθμίζουμε και να ακούμε το νέο μοντέλο X8 της Project Audio με την κεφαλή Quintet Blue της Orthophone. Εδώ έχουμε τα περιεχόμενα της συσκευασίας, η μάντα, anti-skating, γάντια και ο αντάπτερος για singles. Και φυσικά οδηγίες συναρμολόγησης και ρύθμισης. Βλέπουμε το σώμα του pick-up, τον βραχίωνα, φοράμε τα γάντια για να μην αφήσουμε δαχτυλιές στο βαρύ μεταλλικό πλατό του X8. Το κάτω μέρος των προστατευτικών είναι το βάρος και τα πόδια του pick-up. Τροφοδοτικό για όλες τις χώρες. Βιδώνουμε τα πόδια στο σώμα του pick-up. Και ήρθε η ώρα να βάλουμε το πλατό στον άξονα του πηγαδιού. Ο ημάντας μπήκε στη θέση του. Βάρος, anti-skating. Το anti-skating με αυτή την κεφαλή μπαίνει στην εξωτερική θέση του άξονα. Αλφαδιάζουμε και συνεχίζουμε.
Η ώρα του σβήσματος. Με ηλεκτρονική ζυγαριά ακριβίας ρυθμίζουμε στο προτινόμενο βάρος ανάγνωσης κεφαλής 2,3 γραμμάρια. Τροφοδοσία 15V, υπάρχει διαθέσιμη αναβάθμιση από την Project Audio. Προενισχυτή pick-up έχουμε τον DS3B της Project Audio, True Balance Phono Stage από την καινούργια σειρά της Project. Και ήρθε μεγάλη ώρα. Το αποτέλεσμα απλά εκπληκτικό. Καπάκι για τη σκόνη για όταν δεν ακούμε βινίλιο. Καλές ακροάσεις.